Διαβάσαμε βέβαια και στο Αθηναϊκό Πρακτορείο ότι δεν είναι μόνο απόφαση του Ιατρικού Συλλόγου Θεσσαλονίκης, είναι και απόφαση όλων των ιατρικών συλλόγων Θεσσαλονίκης η επίσκεψη εργασίας. Βέβαια θα τα λέμε εδώ από την εκπομπή, θα βλέπουμε τι θα γίνεται συγκεκριμένα στο ζήτημα υγείας, όπως κάνουμε και κάθε μέρα φυσικά. Εμείς εντωμεταξύ έχουμε κάποιον υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο δίπλα μας από την πλευρά του κύριου Μπουτάρη, από το Δήμο Θεσσαλονίκης. Καλησπέρα σας, ο κύριος Ευάγγελος Χρήστου είναι μαζί μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είστε καθηγητής στο Αλεξάνδριο ΤΕΗ. Ναι, είμαι καθηγητής στο Αλεξάνδριο ΤΕΗ Θεσσαλονίκη, στο τμήμα Διοίκησης Επιχειρήσεων, στην κατεύθυνση Διοίκησης Τουριστικών Επιχειρήσεων και Φιλοξενίας. Μάλιστα. Προέκυψε, είναι τμήμα σχεδίου Αθηνά που λέμε, ήταν το παλιό τμήμα Τουριστικών Επιχειρήσεων, το οποίο συνενώθηκε με το Εμπορίας και Διαφήμισης και έχουμε αυτό το μεγάλο τμήμα, το οποίο είναι ισχυρό και τελικά αρκετά αποτελεσματικό. Αλλά ο τουρισμός εξακολουθεί να υπάρχει στο Αλεξάνδριο ΤΕΗ Θεσσαλονίκη. Ασχολείται συγκεκριμένα με το τουριστικό μάρκετινγκ, το κομμάτι αυτό. Μάλιστα. Το τμήμα μας ασχολείται με τη διοίκηση τουριστικών επιχειρήσεων και διοίκηση τουριστικών προορισμών. Το τουριστικό μάρκετινγκ είναι ένα από τα 4-5 πολύ σημαντικά αντικείμενα του συγκεκριμένου τμήματος. Άρα είστε ένας ο πιο κατάλληλος άνθρωπος αυτή τη στιγμή στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Στην ουσία, για να κάνουμε κάτι για τον τουρισμό μας. Πιστεύετε ότι θέλουν, ή μάλλον πρέπει να γίνουν κάποιες αλλαγές έτσι ώστε για την ανάπτυξη και να αναδειχθεί περισσότερο ο τουρισμός στη Θεσσαλονίκη? Ή μάλλον να εμπλουτίσω λίγο την ερώτηση. Ναι. Έκανε ο κ. Μπουτάρης κάτι για τον τουρισμό? Καλό, γιατί έχουμε εκπροσώπους κ. Καλαφάτη που μιλάνε για βρώμικη πόλη, για πόλη που δεν δέχεται τουρίστες και που δεν έχει αυτή την κουλτούρα. Όλα αυτά. Έχει κάνει κάτι? Κοιτάξτε. Καταρχάς, εγώ δεν θα μιλήσω για τη βρώμικη πόλη και για το κυκλοφοριακό και για πράγματα τα οποία δεν γνωρίζω σε βάθος, γιατί αποφεύγω συνήθως να αναφέρομαι σε πράγματα τα οποία δεν γνωρίζω πολύ καλά. Αλλά μπορώ να πω ότι ως προς τα σκουπίδια και την καθαριότητα, αδίκως διαμαρτύρεται ο κύριος Καλαφάτης, διότι ο κύριος Μπουτάρης έχει κάνει δουλειά. Μάλιστα. Ας μην ξεχνάμε ότι ξεκίνησε από μια τραγική κατάσταση. Είχε καταρρεύσει πλήρως το σύστημα αποκομιδής σκουπιδιών στη Θεσσαλονίκη. Λειτουργούσαν νομίζω 2 ή 3 απορριμματοφόρα σε όλο το Δήμο. Ήταν εκπληκτικό αυτό που συνέβη. Δεν έχει συμβεί σε καμία άλλη πόλη της Ελλάδας. Το παρέλαβε πλήρως διελειμμένο. Θα θυμάστε και τις στίβες των σκουπιδιών την εποχή εκείνη. Έχουν γίνει πολλά πράγματα. Σίγουρα. Τη διοίκηση του κ. Μπουτάρη, η οποία πολύ είχαμε καταφερθεί εναντίον του για αυτόν τον λόγο. Πρέπει να γίνουν πολλά ακόμα πράγματα και υπάρχει περιθώριο για βελτίωση και θα γίνουν, διότι είναι προγραμματισμένα. Να φανταστείτε, αλλά έχουν βελτιωθεί. Έχει υπάρξει τεράστια βελτίωση έκτοτε. Να φανταστείτε ότι διαγωνισμός για να αγοραστούν καινούργια απορριμματοφόρα πήρε 2 με 3 χρόνια. Υπάρχουν δηλαδή γραφειοκρατικές διαδικασίες, οι οποίες είναι ανέφικτο να ξεπεραστούν. Που σημαίνει ότι θα γίνουν πολύ περισσότερα πράγματα. Ως προς το κυκλοφοριακό, ένα από τα βασικά προβλήματα. Γιατί κατηγορεί και ο Δήμος. Ναι. Συγκεκριμένα, χθες είχαμε την είδηση. Κατηγόρησαν τον Δήμαρχο για το μετρό. Ναι. Γιατί άλλο μπορεί να τον κατηγορήσουν. Σε λίγο θα τον κατηγορήσουν. Ο Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Έργων, με συγχωρείτε. Δώστε μια απάντηση. Και είναι πολύ σημαντικό που έχουμε ένα εκπρόσωπο του κ. Μπουτάρη σήμερα, γιατί θέλουμε να ακούμε όλες τις πλευρές. Κοιτάξτε. Είναι αστιότητες αυτά τα πράγματα, κακά τα ψέματα. Είναι αδιανόητο να κατηγορείται ο Δήμος γενικότερα και ο Δήμαρχος ακόμα περισσότερο για ένα έργο το οποίο είναι πέραν των δυνατοτήτων του. Δεν μπορεί να το ελέγξει. Ίσα-ίσα έχει βοηθήσει όσο είναι εφικτό καταστηματάρχες που πλήττονται με μείωση δημοτικών τελών, πράγματα τα οποία δεν είχαν γίνει στο παρελθόν. Από εκεί και πέρα, οι κατηγορίες του κ. Σιμόπουλου θεωρώ ότι δεν έχουν βάση. Δεν έχει νόημα να τις σχολιάσουμε περισσότερο. Νοήτο. Γνωρίζω πολύ καλά ποιος φτιάχνει το μετρό, με ποιο τρόπο γίνεται. Νομίζω είδατε την εκπομπή χθες, έτσι. Ναι, μάλλον. Τη φράση τα παράπονα πάνε όμως στον Δήμαρχο, δυστυχώς πάντοτε. Αυτή είναι αλήθεια. Από τους πολίτες όμως, όχι από τους ηθήνοντες. Τέλος πάντων, ήθελα να δώσετε λίγο μια απάντηση. Γιατί καλό είναι να κατηγορούμε τον Δήμαρχο για όσα δεν γίνονται, αλλά να τον κατηγορούμε για τα σωστά πράγματα. Και όχι για όσα βγάζουμε από το μυαλό μας. Λοιπόν, να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Είπατε κάτι για τους καταστηματάρχες που πλήττονται. Δυστυχώς, έχουμε δει όμως τον κύριο Μπουτάρη να ψωνίζει από τα γνωστά και πλέον τα επωνομάζουμε έτσι, είναι τα σεντόνια. Και ο ίδιος είπε ότι το κάνει και για ανθρωπιστικούς λόγους. Έτσι όμως. Υπήρξε, κυκλοφόρησε κάποια φάση μια φωτογραφία. Έτσι, πλήττουμε όμως τους καταστηματάρχες της περιοχής. Δίκιο έχετε. Δεν έχω υπόψη μου τη συγκεκριμένη δήλωση, οπότε δεν μπορώ να σχολιάσω κάτι το οποίο δεν γνωρίζω. Θεωρείτε ότι έγινε με λίγο αφέλεια κάτι τέτοιο? Θεωρείτε ότι έγινε με λίγο αφέλεια κάτι τέτοιο? Ενδεχομένως. Αλλά θα πρέπει να εκτιμήσουμε κάτι. Καλά, όχι ότι εμείς δεν ψωνίζουμε από εκεί, μην το παίζουμε άγιοι, εντάξει. Όχι, συγγνώμη, εγώ συστηματικά τα τελευταία 5 χρόνια εγώ δεν ψωνίζω από εκεί.
Κάποτε, σαν φοιτητής, μπορεί να το έκανα. Δεν το κάνω πλέον, γιατί ξέρω ότι πρέπει να υπάρξει καταστήματα. Και δεν το κάνω για λόγους ιδεολογίας. Ακριβώς. Δεν πρέπει. Αλλά θεωρώ ότι τώρα, εντάξει, αυτά τα σχόλια είναι και λίγο φτηνή ανέξοδη πολιτική. Ψώνεις ο Μπουτάρης από εκεί. Εντάξει, να εκτιμήσουμε και κάτι ακόμη. Ότι είναι έντιμος και ευθύς και λέει πράγματα τα οποία δεν λένε άλλοι. Κανένας πολιτικός εντός εισαγωγικών δεν θα τολμούσε να πει τέτοιο πράγμα. Αυτό θα πρέπει να το εκτιμήσουμε. Θα πρέπει να εκτιμήσουμε ότι ο άνθρωπος είναι έντιμος, δεν είναι επαγγελματίας της πολιτικής, ασχολείται με αυτό που κάνει και ασχολείται με το Δήμο. Και νομίζω και τα έργα και οι πράξεις το δείχνουν. Γιατί αποφασίσατε, έχοντας και μια τέτοια εξειδίκευση πάνω στο τουριστικό μάρκετινγκ, να ασχοληθείτε με το Δήμο και μάλιστα με τον κύριο Μπουτάρη? Τι είδατε δηλαδή που σας έκανε να. Αυτό είναι πολύ καλό ερώτημα. Αυτό είναι ίσως η μητέρα όλων των ερωτήσεων. Καταρχάς, να διευκρινίσω κάτι. Εγώ δεν είχα στο παρελθόν καμία απολύτως σχέση με την πολιτική, ούτε με κόμματα. Πάντοτε ενδιαφερόμουν για τα κοινά, πάντοτε νοιαζόμουν για την πόλη μου και για τη χώρα μου, αλλά δεν ασχολήθηκα ποτέ μου ενεργά. Δεν υπήρξα μέλος κάποιου κόμματος. Τώρα θα μου πείτε γιατί ασχολούμαι τώρα. Διότι πιστεύω ότι κάτι μπορεί να αλλάξει και επίσης διότι πιστεύω ότι μπορώ να προσφέρω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Όπως είπα και πιο πριν, δεν θα λύσω όλα τα προβλήματα, ούτε θα πω ότι μπορώ να βοηθήσω να λυθούν τα πάντα. Ο κάθε άνθρωπος είναι εξειδικευμένος σε κάποια συγκεκριμένα αντικείμενα και μπορεί σε αυτά, εφόσον το επιθυμεί, να προσφέρει. Ο δικός μου κλάδος είναι ο τουρισμός. Το πλάνο σας ποιο είναι πάνω στο κομμάτι? Να σας πω. Να σας πω και γιατί κατέβηκα στο ναι. Κατέβηκα πρώτα γιατί εκτιμώ τον ίδιο τον κύριο Μπουτάρη, τον ίδιο τον δήμαρχο, τον οποίο γνωρίζω από πριν να γίνει δήμαρχος. Κατέβηκα επίσης διότι η πρωτοβουλία για τη Θεσσαλονίκη, η παράταξή μας είναι μη πολιτική, μη κομματική, πολιτικοποιημένη φυσικά, αλλά είναι διαπαραταξιακή κατά κάποιον τρόπο, έχει ανθρώπους από ένα ευρύ φάσμα της πολιτικής, με μοναδικό στόχο το συμφέρον της πόλης και των πολιτών. Έτσι. Το κλείσαμε αυτό. Τώρα, ως προς τον τουρισμό συγκεκριμένα, και γιατί κατέβηκα εγώ και τι σχέση έχω με αυτό το θέμα. Βεβαίως. Δεν θέλω να περιαυτολογήσω, αλλά στο παρελθόν, την ίδια δουλειά που θα ήθελα να κάνω στο Δήμο, βοηθώντας ως μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου, εάν και εφόσον εκλεγώ, εν μέρει την έχω κάνει στο παρελθόν επανειλημμένα. Έχω συμβουλέψει σε διάφορες χώρες και σε πολλούς προορισμούς. Ενδεικτικά. Στις περισσότερες βαλκανικές χώρες, σε χώρες της Βόρειας Αφρικής, αραβικές, οι οποίες είναι καταξιωμένοι τουριστικοί προορισμοί. Εντάξει, δεν θέλω να έχετε ζήσει σε αυτές τις χώρες? Έχω ζήσει, όχι σε αυτές τις χώρες δεν έχω ζήσει, έχω ζήσει στη Βρετανία για αρκετά χρόνια. Ναι. Και στην Ιταλία επίσης. Προσπαθώ να ρωτήσω πράγματα και λίγο προσωπικά για να σας μάθει και ο κόσμος. Νομίζω δεν είναι κακό, έτσι. Συνεχίστε. Ναι, όπως σας έλεγα, έχω κάνει αυτή τη δουλειά για άλλες χώρες. Έχω συμβουλέψει ανθρώπους για το πώς θα αναπτύξουν τον τουριστικό προορισμό τους σε επίπεδο χώρας, σε επίπεδο περιοχής και θέλω να κάνω το ίδιο πράγμα, αμυστή κιόλας, για την ίδια μου την πόλη, την οποία υπεραγαπώ. Θα ήθελα να τονίσω στο σημείο αυτό, γιατί λίγο πιο πριν με ρωτήσατε τι έχει κάνει η παράταξη Μπουτάρη και η διοίκηση Μπουτάρη μέχρι τώρα για τον τουρισμό και τι μπορεί να κάνει στο μέλλον. Και αυτό ήταν νομίζω το πιο σημαντικό ερώτημα που κάνατε. Έχει κάνει πολλά. Έχει κάνει πάρα πολλά. Η Θεσσαλονίκη δεν υπήρχε στον τουριστικό χάρτη. Μέχρι πριν 3,5 χρόνια ήταν ανύπαρκτη. Εσείς έχετε την τύχη να ζείτε στη Χαλκιδική, την οποία υπεραγαπώ και στην οποία. Στη Θεσσαλονίκη ζούμε, κύριε Στη Θεσσαλονίκη ζείτε. Μάλιστα. Εργαζόμαστε. Απλά εγώ είμαι από τη Χαλκιδική. Κατάγομαι από τη Χαλκιδική, έχω μεγαλώσει στη Χαλκιδική, είναι η αλήθεια. Εν μέρει και εγώ μπορώ να πω ότι έχω μεγαλώσει. Αλλά επαγγελματικών υποχρεώσεων να ζω στη Θεσσαλονίκη. Σε λίγα χρόνια και εγώ θα λέω ότι έχω μεγαλώσει στη Χαλκιδική. Τόσο καιρό. Και εγώ έχω δουλέψει πολλά χρόνια πριν από αρκετό καιρό βέβαια στη Χαλκιδική, οπότε έχω υπολογίσει ότι σε χρόνια έχω ζήσει περίπου 6 με 7 χρόνια στη Χαλκιδική. Ήτανε 2 με 3 μήνες κάθε χρόνο για πολλά χρόνια, οπότε. Δουλεύετε πάνω στον τουριστικό κλάδο? Ναι. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Συνεχίστε. Ναι. Κοιτάξτε, η Θεσσαλονίκη πριν 3,5 χρόνια δεν υπήρχε στον τουριστικό χάρτη. Δεν είχε ταυτότητα, δεν είχε εικόνα, δεν είχε τίποτα. Είχε τυχαίους επισκέπτες σε μεγάλο βαθμό και βέβαια είχε αναπτυχθεί και αυτό το αστείο πράγμα που λένε οι Αθηναίοι ότι είναι ερωτική πόλη. Που ξέρετε για ποιο λόγο, έτσι. Ο μύθος της ερωτικής πόλης της Θεσσαλονίκης δεν αναπτύχθηκε από τη Θεσσαλονίκη, αναπτύχθηκε από επισκέπτες της Θεσσαλονίκης οι οποίοι επισκέπτονταν την πόλη για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Αυτό δεν μπορούσαμε να το αξιοποιήσουμε βέβαια, αλλά τέλος πάντων δεν έχει καμία σημασία. Γιατί δεν ήταν προγραμματισμένο. Δεν ήταν κομμάτι ενός σχεδίου marketing, branding και προβολής της πόλης. Δεν υπήρχε λοιπόν. Αυτή τη στιγμή υπάρχει.
υπάρχει στον τουριστικό χάρτη. Δεν πρόκειται για έναν καταπληκτικό τουριστικό προορισμό, δεν πρόκειται για έναν πολύ επιτυχημένο τουριστικό προορισμό, αλλά υπάρχει στο χάρτη και ξέρετε, έχουν γίνει τρομερά βήματα βελτίωσης. Και μάλιστα σε στοχευμένες. Πώς έγινε. Πολύ καλό ερώτημα. Υπάρχει βελτίωση σε συγκεκριμένες στοχευμένες αγορές. Η διοίκηση Μπουτάρη τα τελευταία 3,5 χρόνια σε πρώτη φάση στόχευσε σε αγορές βαλκανικών χωρών και μάλιστα γειτονικών χωρών, συν στην Τουρκία και στο Ισραήλ. Να κάνω μια παρένθεση εδώ. Δεν ακολούθησε τη Χαλκιδική εδώ ο Δήμαρχος, γιατί ήδη πριν 15 χρόνια η Χαλκιδική έκανε εκστρατεία σε αυτές τις περιοχές, όπως Ρωσία, βαλκανικές χώρες, Τουρκία, Ισραήλ. Τουρκία όχι τόσο, όσο όλα τα υπόλοιπα. Ναι. Μήπως ακολούθησε λιγάκι τη Χαλκιδική και μήπως εκμεταλλεύτηκε, αξιοποίηση και τον κόσμο που έρχεται από τη Χαλκιδική? Όχι, ήταν τυχαίο. Ήταν εντελώς τυχαίο και μάλιστα εν μέρη σήμερα η Χαλκιδική ευνοείται από αυτές τις κινήσεις Μπουτάρη για τη Θεσσαλονίκη, διότι αρκετά σημαντικό ποσοστό των ανθρώπων που έρχονται για να επισκεφθούν τη Θεσσαλονίκη και μάλιστα off-season έρχονται και στη Χαλκιδική. Και σε αυτό έχουν βοηθήσει και διάφορες πτήσεις αεροπορικών εταιριών χαμηλού κόστους, οι οποίες έχουν αναπτυχθεί πάρα πολύ, ειδικά τους τελευταίους 12 μήνες. Είναι και η ιστορία που είχε γίνει πριν 2 χρόνια, 2,5. Ναι. Έχουμε και έρευνα που τρέχει αυτή τη στιγμή στο αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης. Βεβαίως, πείτε μας. Πού πηγαίνουν οι επισκέπτες που έρχονται με αεροπορικές εταιρείες χαμηλού κόστους, κατά πόσον μένουν στη Θεσσαλονίκη ή φεύγουν ή πηγαίνουν κάπου αλλού. Τα πρώτα στοιχεία δείχνουν ότι οι περισσότεροι, ένα σημαντικό ποσοστό μάλλον, πηγαίνει στη Χαλκιδική, ένα μικρότερο ποσοστό στην Πιερία και ένα άλλο πάλι ποσοστό μένει στη Θεσσαλονίκη. Οπότε υπάρχει αμφίδρομη σχέση Θεσσαλονίκης-Χαλκιδικής. Αλλά θα ήθελα να ξεκαθαρίσω ότι ο Γιάννης ο Μπουτάρης και η πρωτοβουλία και η διοίκηση και ο Σπύρος ο Πέγκας, που είναι υπεύθυνος για θέματα τουρισμού αυτή τη στιγμή στο Δήμο Θεσσαλονίκης και έχει κάνει και αυτός εξαιρετική δουλειά, όλοι αυτοί, και το Γραφείο Τουρισμού του Δήμου βέβαια, όλοι αυτοί δεν ακολούθησαν τη Χαλκιδική. Ήταν τυχαίο το ότι στόχευσαν σε βαλκανικές αγορές, συγκεκριμένες γειτονικών χωρών βαλκανικές αγορές, στην Τουρκία και στο Ισραήλ. Και είναι τυχαίο ως προς τη Χαλκιδική, διότι δεν ήταν τυχαίο ως στόχευση. Προέκυψε κατόπιν μελέτης, κατόπιν περιστατωμένης μελέτης και έρευνας αγοράς. Και γι' αυτό πέτυχε. Να σας πω ένα νούμερο. Γιατί κακά τα ψέματα, μπορεί να λέω διάφορα πράγματα, αλλά δεν έχουν ιδιαίτερη σημασία άμα δεν μπορούν να υποστηριχθούν από συγκεκριμένα στοιχεία. Η αύξηση στους επισκέπτες από την Τουρκία, οι οποίοι παρεπιπτόντως δαπανούν πολλά χρήματα, περίπου 1,5 φορά περισσότερα σε σχέση με επισκέπτες από πολλές δυτικές χώρες. Η αύξηση λοιπόν, καθαρή αύξηση τα τελευταία 2 χρόνια από επισκέπτες από την Τουρκία στη Θεσσαλονίκη είναι της τάξης του 250%. Μάλιστα. Είναι εντυπωσιακό. Η αύξηση των επισκεπτών από το Ισραήλ, η οποία είναι επίσης μια αξιολογότατη αγορά, είναι περισσότερο από 300%. Σε απόλυτο αριθμό? Δεν έχω τα στοιχεία μαζί. Δεν υπάρχουν, έτσι. Υπάρχουν. Ναι, δεν τα έχει μαζί, βεβαίως. Από βαλκανικές χώρες και κυρίως από γειτονικές βαλκανικές χώρες έχουμε πάνω από 100% αύξηση. Σημειώστε επίσης ότι οι επισκέπτες αυτοί, ειδικά από τις βαλκανικές χώρες, έρχονται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου και κυρίως off-season. Κυρίως χειμώνα, άνοιξη και φθινόπωρο. Και εξοδεύουν μεγάλα ποσά, διότι κάνουν και ψώνια. Μάλιστα. Λοιπόν, θα σας διακόψω λίγο. Βεβαίως. Πολύ ενδιαφέροντα πράγματα λέμε, γι' αυτό θα συνεχίσουμε λίγο μετά τις διαφημίσεις την συζήτησή μας και φυσικά να μας πείτε και τα δικά σας, τα μελλοντικά πλάνα. Τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα, εφόσον εκλεγείτε ή και εφόσον δεν εκλεγείτε, έτσι, γιατί όλα συμβαίνουν, εκλογές είναι. Πάμε σε διαφημίσεις και επαναρχόμαστε.
Αδέσμευτη δημοτική κίνηση πολιτών. Δήμο Αμπελοκήπων Μενεμένης. Δημοτική συνεργασία. Λάζαρος Κυρίζογλου. Όλοι μαζί ενωμένοι μπορούμε πιο γρήγορα, πιο δυνατά να οδηγήσουμε τους Αμπελόκηπους και τη Μενεμένη πιο ψηλά. Δημοτική συνεργασία. Λάζαρος Κυρίζογλου. Αξίζει να συμμετέχεις. Μιλάμε με το έργο μας. Μαζί συνεχίζουμε. Στην Κασάνδρα Χαλκιδικής, στα λουτρά της Αγίας Παρασκευής, δημιουργήθηκε ένα ονειρεμένο σπα που αναδύεται μέσα από έναν επίγειο παράδεισο. Το ιαματικό νερό λειτουργεί αναζωογονητικά, χαλαρωτικά και θεραπευτικά. Αφήστε το σώμα σας και την ψυχή σας να απολαύσουν τις καταπληκτικές παροχές μας. Είμαστε ανοιχτά όλο το χρόνο σε έναν οργανωμένο οικισμό που θα βρείτε τα πάντα. Ιαματικά λουτρά Αγίας Παρασκευής, Δήμος Κασάνδρας. Ένα ταξίδι υγείας, ευεξίας, ομορφιάς. Ένα ραδιόφωνο. Μία συχνότητα. Ένα σταθμός για κάθε επιλογή. Όλες οι επιλογές σε ένα σταθμό. Ράδιο Άθος 100,4. 100,4. Με οδηγό τη μουσική. Με γνώμονα την έγκυρη και έγκυρη ενημέρωση. Με σκοπό την πιο ευχάριστη παρέα. Μην το ψάχνεις. Ακούς και ακούγεσαι μόνο στο Ράδιο Άθος 100,4. 100,4. Επιστρέψαμε. Ο κ. Ευάγγελος Χρήστου είναι μαζί μας. Είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος στο Δήμο Θεσσαλονίκης με την παράταξη Πρωτοβουλία για τη Θεσσαλονίκη του κ. Μπουτάρη. Είπατε ότι έχετε δουλέψει στο εξωτερικό όσον αφορά τον τουρισμό. Θέσατε κάποιες θέσεις για τη βελτίωσή του. Πολλές φορές όμως οι Έλληνες έχουμε κατηγορηθεί για την οτροπία την οποία έχουμε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Θεωρείτε ότι θα δυσκολευτείτε ίσως να μοιήσετε και τους Έλληνες πάνω στις δικές σας θέσεις? Και είναι και πολύ πονηρή ερώτηση. Έχουν Θεσσαλονίκη τουριστική κουλτούρα. Τελικά. Κοιτάξτε, κακά τα ψέματα, ο άνθρωπος είναι ο κομμάτι του τουρισμού. Πάντως, με συγχωρείτε, αν ήταν ο κύριος Μπουτάρης, θα απαντούσε λίγο καυστικά αυτή τη στιγμή σε συγκεκριμένο ζήτημα. Χωριάτες είναι. Το έχει πει άλλος. Δεν το λέω με πολύ δόση χιούμορ φυσικά και με πολύ σεβασμό προς τον Δήμαρχο. Έτσι. Ναι, σωστά. Κοιτάξτε, οι άνθρωποι ενός τουριστικού προορισμού είναι κομμάτι του τουριστικού προϊόντος, όπως και πάρα πολλά άλλα στοιχεία. Πιστεύω πως ναι, μπορούμε να κάνουμε πράγματα. Δεν είναι εύκολο, αλλά μπορούμε να κάνουμε πράγματα και να σας πω κάτι, έχουν γίνει μεγάλες επιτυχίες σε χώρες όπου είχαν πολύ σοβαρά πολιτιστικά προβλήματα. Γιατί όχι εδώ? Δεν είναι θέμα. Είναι περισσότερο οργανωτικό θέμα και στόχευσης παρά δύσκολων πολιτιστικών ή πολιτικών επιλογών. Οπότε πιστεύω ναι, φυσικά και μπορούν να γίνουν όλα αυτά. Με τις θέσεις που αυτές θεωρείτε το δικό σου μόνο πρόγραμμα, το σχέδιο που θα δώσετε, σε 2, 3, 4 χρόνια θα υπάρξει ανάπτυξη στη Θεσσαλονίκη και πώς βλέπετε γενικότερα το Δήμο σε λίγα χρόνια? Με την επανεκλογή του Μπουτάρη φυσικά. Φυσικά και θα υπάρξει ανάπτυξη και θεωρώ ότι ούτως ή άλλως θα υπάρξει αρκετά σημαντικότερη ανάπτυξη, ειδικά σε θέματα τουρισμού. Βέβαια, έχουν γίνει, όπως σας είπα στο παρελθόν, έχουν γίνει τα τελευταία 3,5 χρόνια πολλά σημαντικά πράγματα, αλλά μένουν να γίνουν ακόμα αρκετά περισσότερα. Ουσιαστικά θα πρέπει να πάμε τη Θεσσαλονίκη ως τουριστικό προορισμό σε ένα επόμενο στάδιο. Είμαστε σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Πρέπει να πάμε σε επόμενο στάδιο και αυτό θα συμπαρασύρει και τη Χαλκιδική και την Πιερία. Θα κερδίσουν όλοι. Είναι αυτό που λέμε win-win. Τι σημαίνει αυτό? Θεωρώ ότι πρέπει να κινηθούμε κυρίως σε 4 άξονες. Πρώτον, θα πρέπει να στοχεύσουμε περισσότερο, να διεισδύσουμε μάλλον περισσότερο στις υπάρχουσες πετυχημένες αγορές. Όπως λένε, από τη στιγμή που κάτι δουλεύει, δεν το αλλάζεις. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε περισσότερο επαναλαμβανόμενη και περισσότερο πιστή πελατεία από τις υπάρχουσες αγορές. Δεύτερον, θα πρέπει να στοχεύσουμε και σε νέες αγορές, κατόπιν όμως μελέτης και έρευνας.
Όπως έγινε και γι' αυτό πέτυχε μέχρι τώρα. Στο παρελθόν δυστυχώς και σε άλλους τουριστικούς προορισμούς και στη Χαλκιδική και στη Θεσσαλονίκη έχουμε στοχεύσει σε αγορές άνευ λόγου και αιτίας, συχνά άνευ σχεδίου. Αυτό δεν συμβαίνει πλέον. Δεν συνέβη τα προηγούμενα 3,5 χρόνια και δεν θα συμβεί ούτε τα επόμενα 5 χρόνια. Δεύτερος άξονας λοιπόν, στοχεύουμε σε καινούργιες επιπρόσθετες αγορές βάσει σχεδίου. Τρίτος σημαντικότατος άξονας. Θα πρέπει να αναπτύξουμε στη Θεσσαλονίκη συγκεκριμένη ταυτότητα και εικόνα. Το brand, όπως λέμε. Έχει γίνει πολύ μεγάλη συζήτηση για το θέμα αυτό το τελευταίο χρόνο. Δεν είναι κάτι απλό. Είναι κάτι πολύ δύσκολο. Δεν είναι ένα λογότυπο. Δεν είναι ένα σλόγγαν. Δεν είναι ένα λόγο. Δεν είναι ένα έντυπο. Είναι μια ολόκληρη φιλοσοφία η οποία θέλει πολύ χρόνο και πολλή προσπάθεια από πολλούς ανθρώπους για να χτιστεί. Σχετίζεται προφανώς με κάποιο σωστό λογότυπο, αλλά πρέπει να χτιστεί πάνω στα ανταγωνιστικά και στα συγκριτικά πλεονεκτήματα του προορισμού, της Θεσσαλονίκης στη συγκεκριμένη περίπτωση, τα οποία θα αναδειχθούν μέσω στοχευμένης και εντατικής επικοινωνιακής εκστρατείας. Είναι κάτι το οποίο παίρνει μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά είναι η σημαντικότερη επένδυση που μπορεί να κάνει ένας τουριστικός προορισμός. Branding λοιπόν και χτίσιμο εικόνας και ταυτότητας και σε εθνικό και σε διεθνές επίπεδο. Και ο τέταρτος, και ίσως τον άφησα τελευταίο, αλλά ίσως είναι ο σημαντικότερος άξονας από όλους, η δημιουργία ενός αληθινού DMO, Destination Management Organization, δηλαδή η δημιουργία ενός οργανισμού τουριστικής, ενός οργανισμού διαχείρισης τουριστικού προορισμού. Νομίζω δεν υπάρχει αυτό στην Ελλάδα γενικότερα. Θα έπρεπε να υπάρχει. Είναι αδιανόητο να μην υπάρχει καν σε ελληνικό επίπεδο. Ο ΕΟΤ κάποτε πριν 40 χρόνια λειτουργούσε για τα τότε δεδομένα ως DMO, σήμερα όχι βέβαια. Στη Θεσσαλονίκη υπήρξε κάτι ανάλογο, το οποίο μέχρι πριν από 8 μήνες λειτουργούσε, ο Οργανισμός Τουριστικής Προβολής και Μάρκετινγκ Θεσσαλονίκης. Δεν ήταν αυτό που λέμε ακριβώς DMO, αλλά εν μέρει το υποκαταστούσε. Πλέον δεν υπάρχει από το περασμένο καλοκαίρι. Όσο είναι εφικτό, τον έχει υποκαταστήσει το Γραφείο Τουρισμού του Δήμου, το οποίο έχει κάνει καταπληκτική δουλειά, λαμβάνοντας υπόψη τους πολύ λιγοστούς πόρους που διαθέτει. Έτσι, γιατί ο Δήμος και το Γραφείο Τουρισμού του Δήμου δεν έχει αυτό το ρόλο, δεν είναι ο ρόλος του να υποκαταστήσει ένα αληθινό DMO. Σημειώστε επίσης ότι ένας αληθινός οργανισμός τουριστικής προβολής και διαχείρισης τουριστικού προορισμού δεν είναι δημόσιος φορέας διεθνώς. Σε όλες τις σοβαρές χώρες του κόσμου και ειδικά στις τουριστικά ανεπτυγμένες είναι σύμπραξη δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Τώρα όμως, ακούγοντας όλα αυτά, μου έρχεται στο μυαλό και η συζήτηση που είχε ο κύριος Καλαφάτης με τον κύριο Μπουτάρη σε debate. Και συγκεκριμένα ο κύριος Καλαφάτης ανέφερε. Έτσι. Και θα ήθελα λίγο να το σχολιάσετε αυτό, γιατί βλέπω έναν άνθρωπο ο οποίος πιστεύει στον κύριο Μπουτάρη και πιστεύει στο έργο που έχει κάνει ο κύριος Μπουτάρης, τουριστικά καθαρά. Και είπε ότι τα τελευταία 3,5 χρόνια έχει γίνει έργο στο Δήμο Θεσσαλονίκης. Υπάρχει όμως και άλλη άποψη που λέει το εξής, ότι η Γενική Γραμματεία Εμπορίου, το Υπουργείο Τουρισμού, το Υπουργείο Τουρισμού μάλλον, έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά για τη Θεσσαλονίκη και ότι ό,τι βλέπουμε μέχρι τώρα είναι αποτέλεσμα αυτής της καλής δουλειάς. Και όχι αυτά που έχει κάνει ο Δήμος Θεσσαλονίκης. Και αν κάποιος θα ήθελε να προσθέσει και κάτι άλλο, θα έλεγε ότι καλά θα είναι ο Δήμος να κοιτά την καθημερινότητα και να έχει καθαρή την πόλη και η κυβέρνηση να φέρνει τους τουρίστες. Πώς το σχολιάζετε αυτό? Χαίρομαι πολύ για αυτό το σχόλιο γιατί είναι καταπληκτικό. Πραγματικά όταν το διάβαζα, να το πιάσω από την αρχή. Ο Δήμος δεν έχει ως ρόλο μόνο να καθαρίζει την πόλη και να την κρατά καθαρή. Πρέπει να φέρει και τους τουρίστες για ένα απλούστατο λόγο. Διότι έτσι θα έρθουν πόροι στο Δήμο. Έτσι θα έρθουν χρήματα στην ίδια την πόλη, στους πολίτες. Η λεγόμενη επιχειρηματικότητα δηλαδή. Ακριβώς. Έτσι. Και μην ξεχνάτε πού ζούμε. Ζούμε σε μια εποχή κρίσης, βαθύτερης κρίσης, όπου οι πόροι, ειδικά αυτοί που θα έρθουν από το εξωτερικό, είναι πολύτιμοι. Τη δήλωση Καλαφάτη πώς την σχολιάζετε? Να σας πω την αλήθεια. Όταν τη διάβασα για πρώτη φορά, στην αρχή θύμωσα, να πω την αλήθεια. Μετά με πιάσαν τα γέλια. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ για αυτό που λέω. Αλλά ας μας πει ο κύριος Καλαφάτης, ή όποιος τον συμβουλεύει για θέματα τουρισμού τέλος πάντων, 3 ή έστω και ένα πράγμα το οποίο έκανε το Υπουργείο Τουρισμού, ειδικά για τη Θεσσαλονίκη. Ας μας πει για παράδειγμα τι έκανε προς το Ισραήλ ή προς την Τουρκία ή προς συγκεκριμένες βαλκανικές χώρες, έτσι να αυξηθούν στα τριψήφια νούμερα που σας είπα πιο πριν οι επισκέπτες της Θεσσαλονίκης. Όχι τι έκανα για τη χώρα, ειδικά για τη Θεσσαλονίκη. Διότι η δήλωση του κ. Καλαφάτη αφορούσε την Θεσσαλονίκη. Αν θυμάμαι καλά, είχε πει ότι η βελτίωση των τουριστικών αφήξεων στη Θεσσαλονίκη δεν οφείλεται στις ενέργειες του Δήμου, του Μπουτάρη, του Γραφείου Τουρισμού κτλ. Αλλά στην γενική πολιτική του Υπουργείου Τουρισμού. Αυτό απέχει πολύ μακριά από την πραγματικότητα. Και να σας πω και κάτι ακόμη. Το οποίο ενδεχομένως είναι πολιτικά μη ορθό. Αλλά θα το πω, γιατί εγώ δεν είμαι πολιτικός και έχω συνηθίσει να τα λέω πολύ ανοιχτά.
Πέρυσι ήταν μια καλή τουριστική χρονιά. Φέτος θα είναι μια ακόμα καλύτερη τουριστική χρονιά. Ήδη επιχαίρουν κάποιοι ότι αυτό οφείλεται στις δραστηριότητες και στις ενέργειες του Υπουργείου Τουρισμού. Δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Έχει καταρρεύσει η Αίγυπτος. Ας μην ξεχνάμε. Και όχι μόνο η Αίγυπτος. Και όχι μόνο η Αίγυπτος. Η Τουρκία έχει προβλήματα. Άλλες χώρες ανταγωνιστικές έχουν προβλήματα. Και να σας πω κάτι, πέρυσι είχαμε 6-7% περίπου αύξηση των αφήξεων. Πολύ σημαντικό, τρομερά σημαντικό. Η Ισπανία και η Πορτογαλία είχαν κοντά 15 με 20%. Μάλιστα. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι αποτύχαμε πέρυσι. Ναι, μεν είχαμε ανάπτυξη. Αλλά δεν ήταν αναμενόμενη με δεδομένα τα γενικά. Και σίγουρα δεν έγινε απολύτως τίποτα στοχευμένο η Θεσσαλονίκη. Θυμάστε τι αύξηση είχε πέρσι? Όχι, δεν έχω πρόχειρα τα νούμερα. Στο σύνολο. Μάλιστα. Και να σας πω κάτι, με τα στατιστικά στην Ελλάδα έχουμε και ένα θέμα. Το είδαμε, το βιώσαμε τα τελευταία χρόνια και με τα Greek Statistics. Και οτιδήποτε στατιστικό στοιχείο βλέπετε το οποίο αφορά τον τουρισμό, να το βλέπετε με μεγάλη προσοχή και με μεγάλη φιδό, διότι εν μέρη μπορεί να μην είναι έγκυρο και λόγω δυσκολίας συλλογής στοιχείων σήμερα που ζούμε σε εποχή Σέγγεν, ελεύθερης διακίνησης ανθρώπων κτλ. Είναι προσέγγιση. Μαρία, θα μου επιτρέψει να κάνω μια τελευταία ερώτηση. Γιατί... Θα κάνεις μια τελευταία, κάνω και ναι, βέβαια. Λοιπόν, Expo. Κάποιες φωνές υπάρχουν και λένε ότι πρέπει να πάει στη Σύνδο. Τουριστικά πώς μπορεί να επηρεάσει αυτό το οικοδομικό συγκρότημα της Θεσσαλονίκης? Θα του κάνει καλό, όπως λένε κάποιοι? Θα του κάνει κακό, όπως λένε κάποιοι άλλοι? Για τη ΔΕΘ λέτε, όχι την Ακριβώς. Τη ΔΕΘ, με συγχωρείτε. Την Expo τη διεκδικήσαμε κάποτε, αλλά δυστυχώς τη χάσαμε. Ναι. Κοιτάξτε, έχουν γίνει πολλές μελέτες για το θέμα αυτό. Κάποιοι λένε να πάει στη Σύνδο, κάποιοι λένε να πάει στη Μίκρα, στο ΣΕΔΕΣ, κοντά στο παλιό αεροδρόμιο. Εν τέλει, να φύγει εκτός πόλης. Εγώ αυτό κυρίως ρωτάω. Εγώ δεν είμαι υπέρ του να φύγει εκτός πόλης. Μάλιστα. Αλλά δεν μπορώ να δώσω μια ξεκάθαρη απάντηση πριν δω τα στοιχεία. Διότι έχουν γίνει μελέτες και πολλές από αυτές έχουν πολύ αντιφατικά στοιχεία. Οπότε, αν με ρωτούσατε σαν Βαγγέλη, θα έλεγα να μείνει στην πόλη, να μείνει στο κέντρο της πόλης εκεί που είναι και τώρα. Συναισθηματικά μιλώντας, δηλαδή, θα έλεγα να μείνει εκεί που είναι. Τεχνοκρατικά μιλώντας, δεν μπορώ να απαντήσω. Μάλιστα. Και επειδή σας έχουμε εδώ, γιατί είστε και καθηγητής, είπαμε, στο Αλεξάνδριο Ίδρυμα Θεσσαλονίκης, δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω τι γίνεται με το σχέδιο Αθηνά. Πώς ξεμπλέξατε από όλη αυτή την υπόθεση, γιατί θυμόμαστε όλη τι είχε γίνει εκείνη την περίοδο και με τους μαθητές και με τις συγχωνεύσεις που είχαν γίνει και με εσάς ως καθηγητές. Πώς κυλάει τώρα το σχέδιο Αθηνά στο Αλεξάνδριο? Ναι, μπλέξαμε και ξεμπλέξαμε εν μέρη. Κοιτάξτε, το σχέδιο Αθηνά ως προς το Αλεξάνδριο ΤΕΙ Θεσσαλονίκης πέρυσι τέτοια εποχή ήταν περίπου παρανοϊκό. Τι προέβλεπε? Προέβλεπε ότι το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης κατά το ίμιση του περίπου θα μεταφερθεί στις Σέρρες και θα ενσωματωθεί στο ΤΕΙ Σερών. Ένα τέταρτο μάλλον θα πάει στη Φλόρινα, στο ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας, και θα μένανε κάποια λίγα τμήματα στη Σύνδο, ανεφλόγου και αιτίας. Αυτό προφανώς ήταν παρανοϊκό σχέδιο και μη βιώσιμο, κακά τα ψέματα. Λάβετε υπόψη ότι το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης βρίσκεται σε ιδιόκτητες εγκαταστάσεις στη Σύνδο. Σε αντίθεση με πολλά άλλα ΤΕΙ, όχι τα συγκεκριμένα που ανέφερα, που νοικιάζουν κάποια. Ακριβώς. Δεν έχει κάποιο κόστος, δεν είχε κάποια οικονομία. Λάβετε υπόψη ότι είναι το τρίτο ΑΕΗ της Ελλάδας. Το τρίτο. Μετά το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, για παράδειγμα, και το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο της Αθήνας, είναι το τρίτο από πλευράς μεγέθους φοιτητών και καθηγητών ανώτατο εκπαιδευτικό ίδρυμα της Ελλάδας. Θα διαλυόταν λοιπόν το τρίτο ΑΕΗ της Ελλάδας για λόγους ακατανόητους επισήμως, γνωστούς και κατανοητούς ανεπισήμως που δεν είναι της παρούσας να συζητήσουμε. Ευτυχώς αυτό αποφεύχθη. Και θα ήθελα να πω και κάτι ως προς το πώς έγινε. Έγινε με πολλούς αγώνες πολλών ανθρώπων και των φοιτητών και των συναδέλφων μου και της τοπικής κοινωνίας, όπου βέβαια ο πολιτικός κόσμος λίγο βοήθησε, πολύ λίγο βοήθησε. Θυμάμαι, τρέχαμε από βουλευτή σε βουλευτή και από υπουργό σε υπουργό, όλων των παρατάξεων, όλοι οι συνάδελφοι, και συνήθως η απάντηση ήταν ναι, να δούμε τι μπορεί να γίνει. Ξέρετε, τα γνωστά που λένε οι πολιτικοί, κακά τα ψέματα. Ελάχιστοι βοήθησαν και τυχαία, πρέπει να το αναφέρω, ένας από αυτούς που βοήθησε πάρα πολύ ήταν ο Γιάννης ο Μπουτάρης, ο οποίος βοήθησε όχι μόνο για να παραμείνει το ΤΕΙ Θεσσαλονίκης στη Σύνδο, στη Θεσσαλονίκη, αλλά και για να διασωθεί το δικό μας το τμήμα τουριστικών επιχειρήσεων, το οποίο θεωρούσε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί ξέρετε, καταργεί το πλήρως και ως τμήμα και ως κατεύθυνση και έπαθε να υπάρχει. Ανήκουστο σε χώρα τουριστική όπως η Ελλάδα, καταργούνταν εν μέρη οι σπουδές στον τουρισμό. Μάλιστα.
Και είχε πάει το ίδιο βράδυ και όλο όταν το έμαθε. Σηκώθηκε και πήγε ο Γιάννης ο Μπουτάρης στην Αθήνα, ζήτησε ακρόαση από τον Υπουργό Παιδείας, τον Αρβανιτόπουλο, και έκανε δηλώσεις και υπέρ του ΤΕΙ Θεσσαλονίκης και υπέρ του συγκεκριμένου τμήματος. Αυτά πρέπει να τα λέμε νομίζω δημοσίως και είναι ένας από τους πρόσθετους λόγους που τον εκτιμώ και ως άνθρωπο, διότι αν μη τι άλλο, αυτό που πιστεύει το κάνει. Κύριε Χρήστο, σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Εγώ σας ευχαριστώ θερμά. Ήταν χαρά μας. Ήταν και η πρώτη φορά που είχαμε και έναν εκπρόσωπο του κ. Μπουτάρη. Βεβαίως. Αλλά θα έχουμε και άλλους και είναι θετικό, γιατί εγώ του έχω πει και από αυτήν την εκπομπή ότι εγώ προσωπικά τα παράπονα στο Δήμαρχο κατευθείαν. Και έτσι πρέπει. Αλλά είναι καλό να ακούγονται κάποια πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζαμε και δεν βγαίνουν και στην επιφάνεια για χύψη λόγους. Έτσι πρέπει. Σας ευχαριστώ θερμά και εύχομαι καλό απόγευμα στους ακροατές σας. Εμείς πάμε να δούμε ρεπορτάζ στα γρήγορα. Περιμένουμε τον κύριο Τρεμόπουλο. Σε 4-5 λεπτά είναι μέσα στο στούντιο για να συζητήσουμε. Είναι υποψήφιος περιφερειάρχης της Κεντρικής Μακεδονίας. Να δούμε γιατί ζητάει την ψήφο μας. Πάμε σε ρεπορτάζ και να ερχόμαστε.